ομάδα του θα τα πάρω όλα. Να έρθει να πάρει τα μετάλλια. Θα τα πάρω όλα. Καλό. Η ομάδα θα τα πάρω όλα. Αφήστε τα πήρα όλα. Κοίτα ρε, δεν έχει μπαταρία. Τελείωσε εμένα, δεν το πιστεύω. Ποιο πάω πιο κοντά. Πώς μου. Αυτό εδώ. Το σταμάτησα εγώ γιατί μου πέφτει η μπαταρία. Δεν θα έχω μπαταρία. Έχω την ένα πέρα. Έλα πάρε. Κοιτάξτε. Το δεξί που πέφτει το πάνω. Κούρα από εδώ. Από εδώ κοιτάμε. Έλα, μαδική. Έλα, καθίστε για να μην...